Πω, τι σκύλος κάνει ο Ρονάλντο. Πηγαίνει. Ναι. Και σουτάρει και γκολ. Αλήθεια. Χαίστηκα. Ξέρεις πώς το κόπο ρίχνουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές? Όχι, μα τι κάνουν. Ό,τι βλέπεις. Απορώ πως τη τραβάνε με μία μπάλα όλη μέρα. Πας καλά μικρέ, παίρνουν χιλιάδες ευρώ. Μη σου πω και εκατομμύρια. Αλήθεια, θα το κάνω κι εγώ. Καλά, εντάξει, εγώ πάω μέσα. Θα τα καταφέρω. Θα βγάλω εκατομμύρια. Καλά, αυτός την παλεύει ακόμα με κιλάκια. Τι έχουμε σήμερα να δούμε, ποιο μάτς? Παρί, Βιές, Αργεντινή. Πάμε λίγο, γκολ! Όχι, πρέπει να παίξω μπάλα. Όχι, πρέπει να σου αυτό, πρέπει να παίξω μπάλα. Αλλά ωραίο. Δεν θα καταφέρεις ποτέ να γίνεις εκατομμύριο. Ήρθε και ο άλλος. Έλα ρε φίλε, αδερφέ. Έλα ρε, μάγκα. Εσύ τουλάχιστον θα μάθεις ποδόσφαιρο, γιατί ο άλλος θα γίνει πιο νουμπ. Ο πιο νουμπ, κοίτα τι γκολ πάρεις κάνω. Καλά κράσια. Την έστειλες και πέρα την μπάλα, άχρηστη. Κοίτα που την... Κοίτα. Εσύ τουλάχιστον θα μάθεις μπάλα, ρε. Ναι ρε, αλλά θέλω να κάνω και σούζα. Εσύ άσε μας, ρε. Θα το καταφέρω, θα γίνω ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, θα γίνω ο Ρονάλντο. Ζηλεύεις αδερφέ. Πω. Τι ωραίος εννοούσα, τι χάλια που είναι αυτό, ρε. Μπορώ και καλύτερα. Άσε με βρε που μπορείς καλύτερα. Κι όμως μπορώ. Εγώ πάντως σε πιστεύω εννοούσα όλη μέρα και δεν έκανα. Δεν θα τα καταφέρεις, ρε, άσε μας, ρε, αδερφέ. Η αδερφέ δεν θα το καταφέρει, ρε, αφού είναι ένα τόσο. Εγώ παίζω πολύ καλά. Είμαι ο Ρονάλντο, είμαι ο δεύτερος Ρονάλντο. Έριξα και στην μπάλα και το κινητό, ρε, καλά. Εγώ φεύγω καλύτερα με το που δεν εννοούσα. Εγώ είμαι γραμμάτιος ενέργεια. Γιατί τώρα, ρε, αντιφύγω. Και άμα έρθει τον Σαγόρ θα τον πολεμήσω, ρε. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ, κοίτα εσένα, ρε. Που θες. Ηλίθιο. Δύο. Ένα αριστερό. Έλα, πάτε παιδάκια, έλα. Πάμε. Μπουνιά εδώ, μπουνιά. Καλό, εσύ τώρα, έλα, πήγαινε. Πάμε. Εμένα. Πάου! Μπορώ να σκοτώσω και σένα. Σιγά για μένα είναι εύκολο. Και σε μένα. Νάτος, πάνω εκεί. Πάνω, πολεμήστε άντρες. Στράτο. Είναι μακριά. Μπορεί να μην το βλέπετε. Στράτο. Άντε να ανεβείς εσύ, ρε. Άντε, ρε. Νουμπάκι. Ανέβα από εδώ άμα είσαι κοριτσάκι. Για να πας να το πολεμήσεις. Σκέσεις το Fortnite. Τάσε μας, μωρέ. Έχω ένα όπλο. Εσύ έχεις ένα όπλο. Εγώ μαχαίρι. Καλά, τόσο κοντά θα πεις. Κοίτα από τον ουρανό με τον μπομπαρδίλο κροκοδίλο και με τον μπουμπουμπίνι γκουζίνι. Ρε, αφού είμαστε στρατό, που ξέρουμε τα brain rots. Αλλά ήρθε, τέλος πάντων. Θυμάστε που παίζαμε μαζί ποδόσφαιρο. Και τώρα είστε στο στρατό σαν μαλέκε. Περίμενε, όχι. Μα την μπάλα είναι.
παίζεις μπάλα με τη μάσκα μου ρε. Είμαστε γκάνγκ, έχουμε διστράτο, ξέρουμε τα πάντα εμείς, δεν ξέρουμε τι θα πουνιάνε, εμείς είμαστε ανάγκες, είμαστε αγκές. Άντε ρε, πάμε λίγο με το όπλο, με τις γυναίκες, με τα χλιδάρα. Του σταγούρα από το στρατό, έχουμε μάθει πώς να πυροβολάμε, εσύ δεν έχεις μάθει τίποτα εσύ, σε βλάκα, απλά κάθεσαι και τρως μπέργκερ, σαν χοντρός. Κοίτα εμένα την κυλίτσα, είσαι χοντρός, κοίτα την λίγο, κοίτα εμένα πως είναι. Κοίτα φάει κάτι εσύ, φάει λαχανικά, κάνε πούσα, κάνε κάτι, εσύ δεν κάνεις τίποτα. Μόνο τρως και ξεκουράζεσαι, αντί να πας να κάνεις ale. Τι έχεις να πεις Ματέο? Σιγά το βίντεο κλιπ, κάνε και καλύτερο. Άντε τώρα. Τι έγινε ρε, θυμηθήκατε την μπάλα πρωί-πρωί? Γιατί έχεις πρόβλημα ρε. Άντε ρε. Τώρα είναι αργά ρε, πάτε καλά ρε. Άσε μας. Κολλάς μαγκές ρε. Πουλάς. Όχι ρε, πάτε καλά ρε, πάτε καλά ρε. Και τώρα θυμηθήκανε το ποδόσφαιρο αντί να με βαράνε. Εσύ ρε, έχεις πρόβλημα ρε. Πάω καλύτερα πάνω. Και αυτοί ας μάθουνε ποδόσφαιρο. Άντε. Είμαστε τα αστέρια της πόλης. Ήρθε το μυστικό να ανακαλύψετε ποιος κρύβεται πίσω. Έτσι κάνω. Δεν κάνετε γκελάκια με το μπρ παταπίν. Άντε τώρα ρε. Να παίξετε ένα ποδοσφαιράκι σε γήπεδο να περάσει και το Ρονάλντο και το Λαμίν Γιαμάλ και το Εμπαπέ και το Μέση και όλους. Άντε ρε. Μην μιλάς γιατί όταν μιλάς είναι ο καλύτερος. Στη Ρεάλ να πας ή στην Μπάρτσα ρε. Μπάρτσα μόνο ρε, τι λες εσύ ρε. Εσύ Ρεάλ or Μπάρτσα. Ρεάλ μόνο ρε, τι λέει εδώ μάλλον. Σου του έχω σε σκαμπίλι. Πάμε στρατό. Πάμε ρε. Δεν πουλάει, έχει μάγκες. Δεν πουλάει. Άμα το έχω κάνει. Και πάμε. Πάμε. Πάσα. Λόρο. Πού ρε φίλε, τόσες οικοδομές. Ελάτε να βοηθήσετε ρε. Αυτό να το βάλουμε εκεί πάνω.